Να καλημερίσουμε τον κύριο Θάνο Παράσχο, τον γυναικολόγο με φτύρα. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα, Μαριέτα. Τι κάνετε? Καλά, εσύ? Ωραία. Καλό καλοκαίρι. Να είστε καλά. Για δείξτε μας εκεί πέρα, λοιπόν, τι κάνει, τι θαύματα κάνει η φύση και η τεχνολογία. Είμαστε στη διαδικασία της οληψίας. Σε λίγο, αν θέλει η κάμερα να έρθει από πίσω μου για να δει πώς ακριβώς γίνεται. Αυτό που βλέπετε είναι η οθήκη μιας γυναίκας. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι μια δότρια οαρίων. Αυτές οι μαύρες σκιές είναι τα οθυλάκια και μέσα σε κάθε οθυλάκιο συνήθως υπάρχει ένα οάριο. Συνεπώς θα δείτε σε λίγο πώς η βελόνα, θα δείτε ένας αντανακλαστικός ήχος, αυτή είναι η βελόνα, η μύτη της βελόνας, όπου έχει μπει μέσα στο θυλάκιο. Σιγά σιγά αναρροφούμε το θυλακικό υγρό, το οποίο θα το δείτε σε δεύτερο χρόνο πώς πηγαίνει στο δοκιμαστικό σωληνάριο, και έτσι παίρνουμε από κάθε οθυλάκιο το άριο και το δίδουμε στο εργαστήριο. Εδώ βλέπετε το θυλακικό υγρό πώς συλλέγεται. Μέσα υπάρχουν διάφορα μικρά τρήματα, είναι κομματάκια από κάποια κύτταρα που περιβάλλουν το άριο. Θα το δώσει σε λίγο η προϊσταμένη στην θάλια, η οποία θα το δώσει στο εργαστήριο. Σε δεύτερο χρόνο θα πάμε μέσα στο εργαστήριο να δείτε τι ακριβώς κάνουμε. Εμείς συνεχίζουμε την οληψία, η οποία, το τονίζω, είναι σε πραγματικό χρόνο, δεν είναι βιντεοσκοπημένη. Η γυναίκα παίρνει μια ελαφριά μέθη, δεν πονάει καθόλου. Έτσι. Μέσα το θυλαϊκό υγρό το έχουμε πάρει το πρώτο άριο, έχω ενημερωθεί από τους εμβριολόγους. Εδώ λοιπόν ήταν το πρώτο θυλάκι και τώρα πάμε στο δεύτερο, όπου προχωράμε και συλλέγουμε, ελπίζουμε, το δεύτερο οάριο. Έτσι, βλέπετε, αδειάζει το θυλάκιο, φεύγει αυτό το μαύρο θυλαϊκό υγρό που υπάρχει, μαύρο ενώ στην εικόνα την περιγραφική, στην πραγματικότητα είναι κίτρινο, και το συλλέγουμε μέσα από αυτά τα σωληνάκια, τα οποία πηγαίνουν σε αυτό το δοκιμαστικό σωλήνα και σε δεύτερο χρόνο μεταφέρονται στο εργαστήριο. Κάθε οθήκη έχει συνήθως, έχουμε πάρει και το δεύτερο άριο, κάθε οθήκη έχει συνήθως από 5 έως 10 οθυλάκια οάρια, σε κάποιες γυναίκες πολύ περισσότερα, σε κάποιες γυναίκες λιγότερα. Και κάθε οάριο συλλέγεται, καθαρίζεται και μετά γονιμοποιείται την ίδια ημέρα. Εάν θέλετε, σε δεύτερη φάση μπορούμε να πάμε μέσα στο εργαστήριο για να δούμε τι ακριβώς κάνουμε. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Παράσχο. Παρακαλώ. Συγγνώμη, η κυρία δίπλα σας είναι εκείνη η οποία συλλέγει τα οάρια? Όχι. Εγώ κάνω την οληψία, δηλαδή με έναν ειδικό, μπορεί να έρθει η κάμερα για να σας δείξω τι ακριβώς κάνουμε, με έναν ειδικό υπέρηχο. Μπαίνει μια ειδική βελόνα πάνω στον υπέρηχο και μπαίνουμε μέσα στην οθήκη της γυναίκας με αυτή την ψηλή βελόνα και αναρροφούμε το θυλακικό υγρό. Το θυλακικό υγρό μπαίνει μέσα από αυτά τα ειδικά σωληνάρια μέσα στο δοκιμαστικό σωλήνα. Ο δοκιμαστικός σωλήνας περιέχει το θυλακικό υγρό. Το δίδουμε, θα το δείτε τώρα πώς ακριβώς γίνεται. Το δίδουμε αυτό, έρχεται, αν το δείτε, φεύγει. Κράτησε το. Αν το δείτε, αυτό το κίτρινο. Ναι, αυτό το κίτρινο. Μέσα εδώ περιέχονται τα οάρια. Έτσι. Αυτό λοιπόν το θυλακικό υγρό θα το δώσουμε τώρα μέσα στο εργαστήριο. Έτσι, συλλογή λοιπόν των οαρίων γίνεται από μένα και μετά γίνεται η αναγνώριση των οθυλακίων των οαρίων από τους εμβριολόγους. Το κάθε ένα τέτοιο δοχείο έχει μέσα το ένα οάριο? Κάθε δοκιμαστικό σωληνάριο έχει συνήθως ένα οάριο. Καμιά φορά μπορεί να υπάρχουν και δύο οάρια. Εσείς πόσα μπορείτε να συλλέξετε από κάθε δότρια? Όσο περισσότερα, τόσο καλύτερα. Ανάλογα με τη δότρια και ανάλογα με την ανταπόκριση στην οθήκη. Το ίδιο συμβαίνει, είτε δότρια είναι είτε κάποια γυναίκα που κάνει συμβατική εξωματική, είναι το ίδιο πράγμα. Με την ίδια λήψη, κύριε Παράσχο. Με την ίδια λήψη, ναι, με την ίδια βελόνα πηγαίνουμε, μπαίνουμε στην οθήκη και μετά από ένα οθυλάκιο πηγαίνουμε από το ένα οθυλάκιο στο άλλο. Και αναρροφούμε με τον ίδιο τρόπο το θυλαϊκό υγρό και συνεπώς το άριο. Συνεπώς η γυναίκα δεν πονάει, δηλαδή με ένα μικρό τσίπημα, το οποίο δεν το νιώθει γιατί είναι σε ελαφριά μέθη, με πλήρο ανεσιολογικό έλεγχο και παρακολούθηση. Έτσι, αναρροφούμε το κάθε θυλαϊκό υγρό και το δίδουμε στους εμβριολόγους. Συνεπώς με ένα μικρό, μπαίνει βελόνα μέσα στην οθήκη και μετά πηγαίνουμε από το ένα θυλάκιο στο άλλο, όπως φαίνεται τώρα στην κάμερα. Δηλαδή, αυτό ήταν το ένα το οποίο το πήραμε και τώρα πάμε στο επόμενο
και συνεχίζουμε έτσι την οληψία. Αυτή η διαδικασία κρατάει περίπου 15 με 20 λεπτά. Είναι τελείως ανώδυνη, η γυναίκα πάει την ίδια μέρα σπίτι, δηλαδή σε μία ώρα περίπου η γυναίκα θα έχει φύγει από το κέντρο. Είναι μια ανώδυνη διαδικασία. Χρειάζεται να πάρει κάποια φάρμακα για να διεγερθεί η οθήκη και χρειάζεται επίσης να γίνει και κάποια παρακολούθηση με υπέρηχο και κάποιες εξετάσεις αίματος. Θα έρθει δηλαδή μια γυναίκα που υποβάλλεται σε διαδικασία εξωματικής, είτε είναι δότρια είτε κάνει ίδια εξωματική. Η παρακολούθηση κρατάει περίπου 10 με 15 μέρες. Χρειάζεται να έρθει στο κέντρο 3 με 4 φορές για κάποιον έλεγχο περιχωραφικό και ορμονολογικό. Και φτάνει. Ναι. Συγχωρέστε την αφέλεια της ερώτησής μου, αλλά επειδή είναι πολύ εξειδικευμένη η διαδικασία που κάνετε, ήθελα να ρωτήσω το εξής. Η οληψία για μια γυναίκα γίνεται άπαξ ή μια δότρια μπορεί να κάνει τη διαδικασία? Θα σας δείξω σε ένα λεπτό για να συνεχίσω στο εργαστήριο. Η οληψία γίνεται μία φορά στη δότρια, είτε στην ίδια είτε στη γυναίκα που θέλει να κάνει εξωματική. Γίνεται μία φορά και συλλέγονται τα οάρια, μετά τα επεξεργαζόμαστε στο εργαστήριο και μετά από 2 με 3 ημέρες, κάποιες φορές έως 4 με 5 μέρες ανάλογα με το τι θέλουμε να πετύχουμε, γίνεται η εμβριομεταφορά. Πρέπει μια γυναίκα να έχει μείνει έγκυος εκείνη για τη δική της οικογένεια και μετά να μπορέσει να δώσει τα δικά της οάρια για κάποια άλλη οικογένεια? Όχι απαραίτητα, αλλά συνήθως αυτό κάνουμε, δηλαδή επιλέγουμε δότρες οι οποίες έχουν τεκνοποίηση, έχουν δηλαδή τουλάχιστον ένα παιδί, ώστε να μπορέσουμε να ξέρουμε ότι τα οάρια που παίρνουμε είναι καλά, είναι ικανοποιητικά και ότι θα μπορέσουν να δώσουν κάποια εγκυμοσύνη. Κύριε Παράσχο, ναι. Εννοείται πως εμείς συνεχίζουμε τη διαδικασία της οληψίας. Έχουμε μεταφερθεί τώρα στο εργαστήριο. Θα σας δείξω τι ακριβώς γίνεται. Και επίσης ήθελα να τονίσω ότι οι δότρες όλες ελέγχονται για το κληρονομικό του ιστορικό. Ελέγχονται για πολλές, γίνονται πολλές εξετάσεις αίματος, όπου ελέγχονται η πατήτιδα H, πολλά άλλα νοσήματα. Ο καρυτυπικός έλεγχος, ο κυστικίνος του παγκρέατος, πολλές εξειδικευμένες εξετάσεις, ώστε να είναι απόλυτα ασφαλή η διαδικασία. Κύριε Παράσχο, μας είπατε ότι κάποια από τα οάρια μετά τη λήψη χρησιμοποιούνται σε 3-4 μέρες, άλλα καταψύχονται. Βεβαίως, άλλα χρησιμοποιούνται φρέσκα και γίνεται η μεταφορά σε δεύτερη-τρίτη μέρα, σε δεύτερο χρόνο. Εδώ τώρα η κάμερα νομίζω δείχνει τη συνέχεια της οληψίας, όπου οι εμβριολόγοι μας, είναι η κυρία Κακάνη και η κυρία Δελή, αναγνωρίζουν τα οάρια κάτω από το μικροσκόπιο. Το νούμερο που είπε πριν από λίγο η Χριστίνα είναι ο αριθμός των οαρίων που έχουμε συλλέξει στη συγκεκριμένη δρότρια μέχρι στιγμής. Πιστεύουμε ότι θα... Ναι, μέχρι στιγμής. Πιστεύω ότι θα έχουμε μεγαλύτερο αριθμό. Βλέπετε ότι κάτω από ένα πολύ δυνατό μικροσκόπιο, το οποίο αναγνωρίζει τα οάρια. Εκεί μέσα τι βλέπει, δηλαδή, η εμβριολόγος? Αυτό είναι το θηλαϊκό υγρό που είχαμε συλλέξει πριν από λίγο. Και μετά θα δείτε τώρα, αδειάζει το θηλαϊκό υγρό από το δοκιμαστικό σωληνάκι και μετά όταν το βρει, παίρνει, θα δείτε τώρα την πιπέτα, η οποία αναρωφά το άριο και το μεταφέρει σε ένα άλλο τριβλίο, έτσι το λέμε, που κρατιέται σε ένα ζεστό μέρος. Και μετά όλα αυτά τα συλλέγουμε και τα επεξεργαζόμαστε σε δεύτερο χρόνο στους κλιβάνους και κάτω από το μικροσκόπιο για ειδικά προβλήματα που αν χρειάζεται να υπάρχουν. Δηλαδή, αν υπάρχει πρόβλημα με το σπέρμα, γίνεται μια διαδικασία που λέγεται μικρογονιμοποίηση, όπου εκεί παίρνουμε ένα σπερματοζωάριο, το τοποθετούμε μέσα στο άριο με μια ειδική μικροπέτα και έτσι επιτυγχάνουμε τη γονιμοποίηση. Αυτή λοιπόν είναι η όλη εξέλιξη της οληψίας, έτσι πως την έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Μπορώ επίσης να σας δείξω μισό λεπτάκι. Εμείς έχουμε σοκαριστεί τώρα με όλα αυτά που μας λέτε. Κύριε Παράσχο, μας φαίνονται τόσο... Πόσο καιρό μπορεί τα όρια να παραμείνουν στην κατάψυξη, πόσο χρονικό διάστημα? Ναι, με ρωτήσατε και πριν και δεν σας απάντησα. Μισό λεπτάκι λίγο να σας δείξω κάτι που ήθελα.
Ναι, τα οάρια όταν συλλέγονται, συλλέγονται και είτε όπως σας είπα χρησιμοποιούνται σε άμεσο χρόνο, φρέσκα, είτε μπορεί να καταψυχθούν. Είτε τα οάρια είτε τα έμβρια. Τα τελευταία 1-2 χρόνια γίνεται πολύ επιτυχώς το vitrification, όπου μπορούμε να καταψύξουμε πια οάρια. Σε πολύ οάρια, είτε από γυναίκες οι οποίες θέλουν να γίνουν δότρες, είτε ακόμη και από γυναίκες οι οποίες θέλουν να καταψύξουν τα οάρια τους, γιατί παραδείγματος χάρη έχουν κάποιο πρόβλημα υγείας ή θέλουν να τα χρησιμοποιήσουν σε δεύτερο χρόνο για οποιοδήποτε λόγο. Τα σπερματοζωάρια μένουν στην κατάψυξη. Περίμενε, πρόεδρε, δεν έχω πάρει απάντηση. Μισό λεπτό. Πόσο χρόνο. Μπορούμε να τα καταψύξουμε τουλάχιστον για 5 χρόνια, πολύ και περισσότερο. Το ίδιο συμβαίνει και για τα σπερματοζωάρια, το ίδιο συμβαίνει και για τα έμβρια. Λοιπόν, οπότε μιλάμε πρώτα για τα οάρια, μετά μιλάμε για τα σπερματοζωάρια που μπορούν να καταψυχθούν και, το δεύτερο είναι τα έμβρια, τα οποία είναι γονιμοποιημένα πια οάρια. Δηλαδή το οάριο γονιμοποιείται από το σπερματοζωάριο και καταψύχουμε πια το έμβριο. Είτε στη δεύτερη μέρα μετά την οληψία, είτε στην τρίτη, είτε και πολύ αργότερα. Εδώ θα ήθελα να σας δείξω πώς γίνεται σχηματικά πια η εμβριομεταφορά. Δηλαδή παίρνουμε το έμβριο και το τοποθετούμε μέσα στη μήτρα, όπου αυτά εδώ είναι τα δύο έμβρια, και μετά βγαίνει ο καθετήρας και έτσι αυτή εδώ είναι η μήτρα, εδώ είναι οι οθήκες και εδώ με αυτή την... εδώ είναι το τριβλίο που έχουμε πια τα έμβρια, το αναρροφούμε με στην πιπέτα και μετά μπαίνει μέσα στη μήτρα και γίνεται η εμβριομεταφορά. Αυτή είναι η διαδικασία της εμβριομεταφοράς. Κύριε Παράσχο, ναι, παρακαλώ. Μέχρι ποια ηλικία μπορεί να πάρει μια κυρία τα οάρια ή μια κυρία μπορεί να δώσει? Πρώτα να πούμε μέχρι πότε μπορεί να τα πάρει. Μέχρι την ηλικία των 50 χρονών. Αυτό επιτρέπει η ελληνική νομοθεσία. Και συνήθως οι δότριες είναι η ελληνική νομοθεσία. Λέει ότι για να γίνει κάποια γυναίκα δότρια πρέπει να είναι κάτω των 35, αλλά συνήθως στην πραγματικότητα είναι γυναίκες πολύ πιο νέες, δηλαδή από 25 έως 30, μπορεί και μικρότερες. Μπορεί να δώσει και μια μητέρα στην κόρη της? Ο Άρια όχι. Πρέπει, η δωρεά πρέπει να είναι ανώνυμη. Δηλαδή θα πρέπει μια χή γυναίκα που εμείς συνήθως τη βρίσκουμε, να δώσει ανώνυμα τα οάρια της. Δηλαδή απαγορεύεται να υπάρχει, να ξέρει η λήπτρια τη δότρια. Αυτό είναι για γνώτες λόγους, δεν το επιτρέπει και η ελληνική νομοθεσία. Μάλιστα, παρακαλώ. Το γενετικό υλικό της δότριας αφαιρείται από το οάριο ή το παιδί που θα γεννηθεί? Κοιτάξτε, το ίδιο το οάριο περιέχει το γενετικό υλικό της δότριας. Είναι ο πυρήνας που περιέχει όλα τα χρωματοσώματα. Μετά γονιμοποιείται με το σπέρμα του μελλοντικού πατέρα και μεταφέρεται πια στη μήτρα της μητέρας που θα οικειοφορήσει αυτό το έμβριο. Ποια είναι η κατάλληλη στιγμή για μια γυναίκα να δώσει οάρια? Εννοώ, υπάρχει κάποια συγκεκριμένη στιγμή στον μήνα μεταξύ του κύκλου της που είναι η πιο γόνιμη, ας το πούμε, ώστε έχει πιο πολλά οάρια για να δώσει? Κοιτάξτε, δεν είναι ακριβώς έτσι. Πρέπει να έρθει να γίνουν κάποιες εξετάσεις, να την προγραμματίσουμε και μετά παίρνει κάποια φάρμακα, κάποιες ενέσεις, παρακολουθείται και μετά από 10 με 15 μέρες, δηλαδή περίπου στη 12η με 15η μέρα του κύκλου της γυναίκας, αφού έχει προηγηθεί μια φαρμακευτική αγωγή, τότε και μόνο τότε γίνεται η οληψία, αφού προηγηθεί αυτή η φαρμακευτική αγωγή και τελειώνει. Εσείς φαντάζομαι βλέπετε με κάποιες εξετάσεις πόσα οάρια μπορεί αυτή η γυναίκα να φέρει μέσα της. Υπάρχει κάποιος κατώτατος αριθμός οαρίων, έτσι ώστε να αποφύγουμε την διαδικασία άμα έχει να προσφέρει μόνο 2 ή 3 οάρια? Σωστό. Βεβαίως, συνήθως οι δότριες πρέπει να προσφέρουν τουλάχιστον 10 με 15 οάρια για να μπορέσουμε να πούμε ότι είναι ικανοποιητικός αριθμός, διότι συνήθως με 2 και 3 οάρια το ποσοστό επιτυχίας είναι πολύ χαμηλό. Μικρή. Γι' αυτό λοιπόν όταν έχουμε τέτοια διέγερση και έχουμε δηλαδή χαμηλή ανταπόκριση στα φάρμακα, είτε γιατί είναι χαμηλή δοσολογία, είτε γιατί η δότρια δεν ανταποκρίνεται καλά στα φάρμακα, σταματάει. Δεν προχωράμε τη διαδικασία της οληψίας και δεν προχωράμε καθόλου τη διέγερση. Εδώ ήθελα να σας δείξω επίσης και το πώς γίνεται η οληψία σχηματικά. Εδώ ήταν ο υπέρηχος και εδώ πάνω ήταν η κεφαλή του υπερήχου και η βελόνα. Και τι ακριβώς κάναμε? Πήγαμε μέσα στον κόλπο, πήγαμε μέσα στην οθήκη, όπως βλέπετε, και πάμε λοιπόν από το ένα οθυλάκιο, τώρα θα δείτε τη βελόνα που μπαίνει, και πάμε από το ένα οθυλάκιο, εδώ είναι τα οθυλάκια, εδώ αναρροφούμε τα οάρια σε πραγματικό χρόνο και σε σχηματικό, εδώ είναι ο δοκιμαστικός σωλήνας, είναι αυτό ακριβώς που κάναμε.
και παίρνουμε το Άρη, το οποίο καταλήγει τελικά μέσα στο, στο υγρό. Εδώ είναι μετά αυτό που πριν βλέπαμε σχηματικά και αυτό είναι ένα οάριο, αυτό που πήραμε. Μετά συνεχίζουμε, πηγαίνουμε δηλαδή με την Βελόνιο, αυτό που βλέπατε σε real χρόνο και αναρροφούμε, το παίρνουμε, πηγαίνει σχηματικά στο δοκιμαστικό σωλήνα και τελειώνει η ολιψία. Αυτό, κύριε Παράσχο, δεν έχει κάποια επίπτωση στην υγεία της δότριας? Όχι, δεν έχει καμία επίπτωση στην υγεία της δότριας. Άνετα, μετά από ένα-δύο μήνες, μπορεί και η ίδια να μείνει έγκυος χωρίς απολύτως κανένα πρόβλημα. Εδώ δεξιά είναι η κυρία Γεωργουλάκου, η οποία αυτή τη στιγμή κάνει τη μικρογονιμοποίηση. Είναι για προβλήματα που μπορεί να υπάρχουν στο σπέρμα, όπου θα το δείτε και σχηματικά σε λίγο. Όπου παίρνουμε το σπερματοζωάριο και το τοποθετούμε με μια ειδική μικροπιπέτα μέσα στο άριο. Όλα αυτά μπορούμε να το δούμε σε λίγο στο βίντεο. Δηλαδή, και τώρα, κύριε Παράσχο, ναι. Παίρνετε το σπερματοζωάριο και το τοποθετείτε μέσα στο άριο εσείς τεχνικά? Βεβαίως, ναι. Έξω από το τώρα, σώμα. Η κυρία Γεωργουλάκου θα το... Ναι, παίρνουμε τα σπερματοζωάρια και τα καθαρίζουμε. Και μετά, όπως βλέπετε εδώ, η Λίλη προσπαθεί και τα καταφέρνει, ενώ θα προσπαθεί, γιατί αυτό το κάνουμε σε καθημερινή βάση, με αυτά τα μικροχειριστήρια, τα οποία είναι ρομποτικά και από μακριά δουλεύει, απομονώνει ένα σπερματοζωάριο και από τη μία μεριά, με αυτή την ειδική μικροπιπέτα, και με την άλλη μικροπιπέτα κρατάει το άριο και τρυπάει κατά κάποιο τρόπο τη ζώνη και έτσι εισχωρεί το σπερματοζωάριο. Άριο μέσα στο άριο. Βλέπετε εδώ κινεί τα μικροχειριστήρια για να μπορέσει να γίνουν αυτή τις κινήσεις. Είναι λεπτοί χειρισμοί που γίνονται από μακριά. Έτσι. Και μπορείτε να το δείτε σε 2 δευτερόλεπτα και στο πλάνο εδώ, όπου τι ακριβώς κάνουμε. Δηλαδή, αυτή είναι η σταγόνα που αναποθέτουμε το σπέρμα και αυτά είναι τα σπερματοζωάρια. Τα φυγοκεντρούμε. Για να πάρουμε τα καλύτερα πια σπερματοζωάρια, τα βλέπετε εδώ. Εδώ είναι το εργαστήριο και εδώ είναι τα σπερματοζωάρια. Και θα δείτε τώρα τι ακριβώς κάνουμε. Παίρνουμε ένα σπερματοζωάριο, το είδατε εδώ. Ναι. Και μετά, αυτό είναι το άριο, το κρατάμε με μια πιπέτα. Αυτό είναι σε πραγματικό χρόνο, αυτό είναι σε σχεδιάγραμμα. Και βάζουμε το σπερματοζωάριο μέσα στο άριο. Ένα αποτίθεται μέσα στο έμβριο και σε πραγματικό χρόνο και σε σχηματικό. Και αυτή είναι η γονιμοποίηση που έχει γίνει. Κάτι. Αυτό έκανε η κυρία Γεωργουλάκου πριν από ένα ακριβώς λεπτό. Αν εκεί η κοπέλα που προσπαθεί έτσι να βάλει το σπερματοζωάριο μέσα στο άριο δεν τα καταφέρει την πρώτη φορά. Ναι. Υπάρχει περίπτωση να ξαναπροσπαθήσει με το ίδιο γενετικό υλικό, δηλαδή με το ίδιο σπερματοζωάριο, με το ίδιο άριο? Κοιτάξτε, η εκπαίδευση των ευρωλόγων μας είναι πολύ ψηλή. Δεν υπάρχει δεύτερη φορά. Δηλαδή, απομονώνονται τα σπερματοζωάρια και με μία φορά εγχύονται μέσα στο άριο. Δεν υπάρχει δεύτερη φορά. Αν το κάνει δεύτερη φορά και τρίτη κάποιος, έχει καταστρέψει το άριο. Επειδή με ρωτήσατε για την κατάψυξη πριν, τόσο των οαρίων όσο των ευρύων, όσο και του σπέρματος, θέλω να σας δείξω εδώ. Είναι το τέλος της κατάψυξης, δηλαδή αφού καταψυχθούν τα έμβρια, διατηρούνται σε ειδικά, βλέπετε εδώ, είναι το υγρό άζωτο, γι' αυτό και υπάρχει αυτή η διαφορά της θερμοκρασίας, είναι στους μείον 190 βαθμούς. Τι λέτε? Ναι, και εδώ ας πούμε υπάρχουν ειδικά σωληνάρια, κράτησε το λίγο, υπάρχουν ειδικά σωληνάρια, τα οποία περιέχουν μέσα οάρια ή έμβρια, τα οποία έχουν ειδικούς κωδικούς επάνω, το καθένα, ειδικά νούμερα, τα οποία μπορούμε να ξέρουμε σε κάθε τέτοιο container, tank, σε κάθε τέτοια δεξαμενή, πόσα και ποια ακριβώς οάρια, έμβρια ή σπέρμα έχουμε. Μείον 190, είπατε. Μείον 190 βαθμούς και αυτό διατηρείται για περίπου 5-6 χρόνια, μπορεί και παραπάνω. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Συνήθως, γυναίκες οι οποίες δεν έχουν μείνει έγκυες, παραδείγματος χάρη αν έχουν υπολοιπόμενα έμβρια, έρχονται μετά από 1 ή 2 μήνες και μεταφέρουμε τα υπολοιπόμενα έμβρια. Πρέπει κάθε φορά να χρησιμοποιείτε, κύριε Παράσχο, το πιο παλιό άριο, ας πούμε, από την ημέρα που δόθηκε, ή υπάρχει μια σειρά
ή εάν... ξέρετε εσείς και διαλέγετε ανάλογα με τα γενετικά υλικά πώς συνδέονται. Κοιτάξτε, αν κάποια γυναίκα έχει δώσει 10, έχουμε 10 έμβρια και έχουν μείνει 4-5, τα αποψύχουμε όλα και τα τοποθετούμε. Τοποθετούμε συνήθως 2-3 έμβρια. Συνεπώς δεν υπάρχει σειρά παλαιότητας κατά κάποιο τρόπο. Τα φρέσκα, όπως σας είπα, οάρια έμβρια τοποθετούνται όσο επιτοπλίστων, γιατί τότε έχουν σε 2-3 ημέρες μετά την οληψία, γιατί τότε έχουμε τις ψηλότερες πιθανότητες επιτυχίας. Και μετά τα κατεψυγμένα σε δεύτερο χρόνο, αν δεν μείνει κάποια γυναίκα έγκυος ή αν μιλήσουμε για δότρια, αν μιλήσουμε για κατάψυξη οάριων που έχει πρόβλημα υγείας. Άπαξ και βγει ένα οάριο από, από εκεί που το φυλάτε εσείς στην κατάψυξη, ας πούμε. Ναι, μετά δεν μπορεί να ξανατοποθετηθεί. Μπορεί να καταψυχθεί ξανά, απλά μειώνονται πάρα, πάρα πολύ οι πιθανότητες. Γι' αυτό συνήθως όταν το αποψύχουμε, τοποθετείται άμεσα. Δηλαδή, ανάλογα με ποια μέρα έχει γίνει η κατάψυξη. Εδώ θα ήθελα να σας δείξω. Θα ακούσω την ερώτησή σας. Θα ήθελα να σας δείξω και μια άλλη διαδικασία. Είναι η διαδικασία της πνευματευτικής διάγνωσης. Όπου, τι είναι αυτό, κύριε Παράσχο? Όταν υπάρχουν διάφορα κληρονομικά νοσήματα, αφαιρούμε ένα κύτταρο μέσα από το έμβριο με αυτή την ειδική μικροπιπέτα, όπως είχαμε δείξει πριν πώς γίνεται η μικρογονιμοποίηση. Έτσι, εδώ, στην συγκεκριμένη περίπτωση, αφορούμε το κύτταρο αυτό και γίνεται μια ειδική επεξεργασία ανάλογα με το τι γενετικό νόσημα έχει κάποιος. Μετά από γονιμοποίηση. Αυτό είναι έμβριο μετά από γονιμοποίηση, σχηματικά. Γίνεται λοιπόν κάποια επεξεργασία στο κύτταρο αυτό με ειδικές τεχνικές και μετά, αφού βρεθεί το νόσημα που μπορεί να πάσχει το έμβριο αυτό, γιατί το ξέρουμε από το περιβάλλον, δηλαδή από τον μπαμπά ή από τη μαμά, ότι έχει κάποιο πρόβλημα, μετά τοποθετείται στη μήτρα με την ίδια διαδικασία της εμβριομεταφοράς. Αυτό είναι ένα έμβριο που είναι μάλλον το κύτταρο από το έμβριο, το οποίο έχει δώσει κάποια σημεία για το αν είναι φυσιολογικό ή όχι με αυτή τη διαδικασία που κάναμε την γενετική. Εδώ είναι το πώς αφαιρείται το κύτταρο μέσα από το ίδιο το έμβριο και μετά καλλιεργείται με ειδικές μεθόδους. Και εφόσον είναι υγιές, τότε το τοποθετούμε πάλι στη μήτρα. Έτσι, δηλαδή θα φτάσουμε, εδώ βλέπετε πώς γίνεται αυτή η διάγνωση. Έτσι, θα φτάσουμε σε λίγα χρόνια να έχουμε απόλυτα υγιή έμβρια για πολλές παθήσεις και θα φτάσουμε σε λίγα χρόνια να αυξήσουμε ακόμη περισσότερο το ποσοστό επιτυχίας. Και για μακροζωία, ας πούμε. Κοιτάξτε, δεν θέλουμε για μακροζωή, για καλούς σκοπούς, όχι όμως απλά για να αυξήσουμε, γιατί κάποιος θέλει να ζήσει περισσότερο. Έτσι, θα προσπαθήσουμε, δηλαδή, παραδείγματος χάρη, αν υπάρχει στίγμα μεσογειακή σε ένα ζευγάρι, αυτό σιγά σιγά στα επόμενα χρόνια πιστεύω ότι θα εξαλειφθεί, δηλαδή η νόσος, όχι το στίγμα. Αντίστοιχες, αυτές είναι οι παθήσεις που ξέρουμε εδώ στην Ελλάδα. Υπάρχουν όμως και αντίστοιχες παθήσεις που έχουν ζευγάρια και με αυτές τις μεθόδους μπορούμε να διαγνώσουμε αν το έμβριο έχει πρόβλημα ή όχι πριν ακόμη τοποθετηθεί. Κάτι τελευταίο από εσάς, κύριε Παράσχο, έτσι για να κλείσουμε τη σύνδεσή μας. Κοιτάξτε να δείτε, επίσης μία ακόμη εικόνα μπορώ να σας δείξω. Βεβαίως. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα, είναι το πώς γίνεται η βλαστοκίστη και πώς κατεβαίνει. Δηλαδή, βλέπετε εδώ το έμβριο κατεβαίνει και έτσι γίνεται η βλαστοκίστη και έτσι γίνεται η εμφύτευση. Αυτό είναι ένα έμβριο στην πραγματικό χρόνο. Ναι. Έτσι, εδώ μπορούμε να κάνουμε μια μικρή τρυπούλα είτε για να το βοηθήσουμε να εμφυτευτεί στη μήτρα και έτσι γίνεται η εμφύτευση του εμβρίου πια στη μήτρα. Απίστευτα. Αυτά όλα είναι και σε πραγματικό χρόνο και σε σχεδιαγράμματα που έχουμε για να βοηθήσουμε τα ζευγάρια να κατανοήσουν ακριβώς το πρόβλημα. Ναι, γιατί στο μυαλό μας, κύριε Παράσχο, ακούγεται πολύ μπερδεμένο και όλα δεν έτσι λίγο σαν βουνό τα βλέπουμε. Και το μήνυμα είναι ότι τα μηνύματα γενικά είναι πολύ αισιόδοξα, τα ποσοστά επιτυχίας είναι πολύ ψηλά. Αυτά είναι να επικεντρωθούμε στο πρόβλημα, να το στοχοποιήσουμε και να το λύσουμε. Δηλαδή, είτε αυτό είναι πρόβλημα με το σπέρμα, είτε είναι πρόβλημα με τη μήτρα, είτε είναι πρόβλημα με τα οάρια. Απλά το μήνυμα είναι ότι όλες οι γυναίκες πια μπορούν να κάνουν παιδί, ανάλογα με το ποιο είναι το πρόβλημα και το πώς θα το λύσουμε. Και με αυτό θα κλείσουμε αισιόδοξα, αφού σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και σας δώσουμε και συγχαρητήρια για όλο αυτό το έργο που κάνετε, έτσι. Και σε εσάς και όσους προσπαθούν για αυτό το σκοπό. Να είστε καλά, κύριε Παράσχο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.